Κερδίζει και την κεφαλιά. Για να δούμε τον Μουσλίμοβιτς. Πρέπει να αντέξει το μαρκάρισμα. Κάνει το γκολ. Είναι το 1-1. Ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει στο 102ο λεπτό. Να ο συμπαραστάτης που έψαχνε ο Βιερίνια, ο Σλάταν Μουσλίμοβιτς, που δείτε τι απόσταση καλύπτει για να τρέξει να πανηγυρίσει εκεί όπου βρίσκονται οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Νάτος ο Σλάταν Μουσλίμοβιτς και ο τρόπος που διαλέγει για να πανηγυρίσει. Ο άνθρωπος που σε αυτή τη φάση κινήθηκε χωρίς να βγει σε θέση offside, νίκησε στο sprint τον Λουγκάνο και ραυνοβόλησε τον Βολκάν Ντεμιρέλ και έκανε το 1-1 για τον ΠΑΟΚ. Η ισοφάριση που σημαίνει αρκετά και βεβαίως σημαίνει ότι πρέπει να προσέξει για την συνέχεια και ο ΠΑΟΚ. Αυτή η αντίδραση του Αϊκούτ Κοτσαμάν.